Γεια και χαρά! Ευχόμαστε όλοι να είστε καλά και να σας βρίσκουμε ακμαίους και υγιείς. Για όσους μας επισκέπτονται για πρώτη φορά ή απλά το έχουν αμελήσει, να σας υπενθυμίσουμε να μας ακολουθήσετε πατώντας το κουμπί subscribe και ενεργοποιώντας το κουδουνάκι για να μαθαίνετε τα νέα μας. Σε συνέχεια της προσπάθειάς μας να μεταφέρουμε τις εμπειρίες και τις γνώσεις μας μέσω του Mr. Barfor, καταλήξαμε στο να δημιουργήσουμε μια μίνι σειρά από επεισόδια αφιερωμένα στα Aromatic Bitters. Σε αυτή τη σειρά θα αναφερθούμε στο τι είναι, πώς και πότε παρασκευάστηκαν τα πρώτα bitters στην ιστορία, αλλά και στην παρασκευή τους. Επίσης, στην πορεία σας έχουμε μια σούπερ έκπληξη καθώς θα βγούμε από το στούντιο, εμβαθύνοντας την περισυλλογή συστατικών και υλικών από τα βουνά και τις ορεινές περιοχές της Βορείου Ελλάδος. Περισσότερες λεπτομέρειες θα σας αναφέρουμε στη συνέχεια, συνδυαστικά με μια εύχρηστη και ιδιαίτερη συνταγή για ένα homemade bitter. Άρα τι άλλο, μείνετε συντονισμένοι! Όταν λέμε aromatic bitters λοιπόν, εννοούμε εκείνα τα μικρά, περίεργα μπουκαλάκια που όλοι έχουμε παρατηρήσει σε εξειδικευμένα bars και όχι μόνο, και λίγοι μπορούν να καταλάβουν επακριβώς την τόσο σημαντική χρήση και ύπαρξή τους. Θα ξεκινήσουμε λέγοντας ότι τα bitters γενικότερα είναι αλκοολούχα ποτά, συνήθως υψηλής αλκοολικής βάσης, εμποτισμένα με βότανα, μπαχαρικά, ρύζες, φλοιούς ή φλούδες εσπεριδοειδών. Σε αυτή τη γενικότερη κατηγορία συνυπάρχουν πολλά έως πάρα πολλά είδη, όπως τα ιταλικά αμάρι, παράδειγμα το καμπάρι, το σινάρ, το φερνέτ μπράνκα, το άπερολ ή και το άντερμπεργκ, το οποίο κατηγοριοποιείται στα χωνευτικά αφεψίματα. Και φυσικά βεβαίως τα μη πόσιμα ή αλλιώς aromatic bitters, με τα οποία θα ασχοληθούμε και θα εμβαθύνουμε σε αυτήν εδώ τη σειρά από επεισόδια. Τα aromatic bitters σε μια γενικότερη προσέγγιση θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως ρυθμιστές ή ένα μέσον ενίσχυσης της γεύσης και της πολυπλοκότητας στα κοκτέιλ μας. Κάτι σαν το αλατοπίπερο στα ποτά μας θα μπορούσαμε να πούμε. Λίγο πιο εξειδικευμένα και σε μία φράση θα τα χαρακτηρίζαμε ως συμπυκνωμένα πικρά ποτά ή βοτανικά εκχεώμενα αλκοολικά μείγματα. Καλό Η χρήση τους είναι κυρίως σε μικρές ποσότητες και συνήθως σε μορφή σταγόνας, τα λεγόμενα dashes ή drops. Γνωστά και συνηθισμένα βότανα που χρησιμοποιούνται είναι η γεντιανή, κυρίως η ρίζα της, η κινίνη από τους φλοιούς του δέντρου της κυγχώνης, οι φλούδες των εσπεριδοειδών με πιο διαδεδομένο το πορτοκάλι, όπως επίσης και ο φλοιός της κασίας, το γαρίφαλο, το πιπέρι, το τζίντζερ, το κακάο και άλλα. Το υψηλό αλκοόλ μεγιστοποιεί την εκχύλιση και τη συντήρηση της γεύσης και η μορφή της εκάστοτε αλκοολικής βάσης βεβαίως διαμορφώνει και τον τελικό χαρακτήρα τους. Κάποια πολύ γνωστά aromatic bitters τα οποία δεν λείπουν ή τουλάχιστον δεν θα έπρεπε να λείπουν από κανένα μπαρ είναι οι Angostura bitters από τον οίκο House of Angostura στο Trinidad και το Tobago, με μια ιδιαίτερη και κρυφή συνταγή που κανείς δεν κατάφερε επακριβώς να τη γράψει ακόμη και μια φιάλη εύκολα αναγνωρίσιμη από τη διακριτική υπερμέγεθη ετικέτα της. Η συνταγή αναπτύχθηκε ως τονωτικό από τον Γερμανό Dr. Johann Gottlieb Benjamin Siegert, γενικό χειρούργο στο στρατό του Σιμών Μπολιβάρ στη Βενεζουέλα και ξεκίνησε να πωλείται επισήμως το 1824 στη Ciudad Bolívar στη Βενεζουέλα. Τα Peychaud Aromatic Bitters δημιουργήθηκαν το 1793 από τον Antoine Aimé de Peychaud και πιο συγκεκριμένα 4 χρόνια μετά τη μετανάστευσή του στη Νέα Ορλεάνη από το νησί του Σαν Ντομίνικο, την πρώην γαλλική αποικία που τώρα είναι η Haiti. Οι γονείς του διατηρούσαν φυτείες καφέ, ενώ ο ίδιος μεγαλώνοντας έγινε φαρμακοποιός με μεγάλη επιτυχία μάλιστα, καθώς δημιούργησε τη δική του επιχείρηση φαρμάκων, όπως και πολλά τονωτικά aromatic bitters για θεραπευτικούς σκοπούς, που παραπλήσια τους βλέπουμε ακόμη και τώρα στην παγκόσμια αγορά. Η συνταγή του είναι επίσης μοναδική και δεν μπόρεσε να αντιγραφεί με επιτυχία. Τα Peychaud bitters είναι το βασικό συστατικό στο επίσημο κοκτέιλ Sazerac. Στη συνέχεια θα γενικευτώ καθώς κυκλοφορούν από διάφορες εταιρείες τα Orange Bitters ή Bitters πορτοκαλιού όπως τα λέγαμε εμείς οι ορεινοί. Π.χ. τα Fee Brothers Orange Bitters από τις ΗΠΑ, τα Bittermens Orange Bitters Cream Citrate με τη δική τους διαφορετική συνταγή βασισμένη σε 5 διαφορετικές ποικιλίες πορτοκαλιών, τα Regan's Orange Bitters του γνωστού bartender Gary Regan, τα Scrappy's Orange Bitters με πάνω από 150 χρόνια παράδοση, τα Bob's Bitters Orange and Mandarin με τον μοναδικό συνδυασμό πορτοκαλιού και μανταρινιού, όπως επίσης και τα γνωστότερα και πιο διαδεδομένα Angostura Orange Bitters. Φυσικά, για να μην παρεξηγηθούμε, υπάρχουν εκατοντάδες Orange Bitters και Bitters γενικότερα και δεν υπάρχουν καλύτερα ή χειρότερα. Υπάρχουν μόνο τα aromatic bitters που μας ταιριάζουν στην οποιαδήποτε περίστασή μας και στην εκάστοτε στιγμή. Εάν διψάτε για τη συνέχεια, συνιστούμε λίγο υπομονή καθώς το πρώτο μας μέρος έφτασε στο τέλος του. Μείνετε συντονισμένοι και ακολουθήστε μας για τη συνέχεια όπου θα αναφερθούμε σε κάποια ιστορικά στοιχεία και προελεύσεις, θα δώσουμε κάποια χρήσιμα tips για τη δημιουργία του πρώτου σας bitter,
θα φτιάξουμε παρέα μια δοκιμασμένη συνταγή μας, αλλά θα βγούμε και στη φύση να συλλέξουμε υλικά. Ευχαριστούμε και καλή μας συνέχεια!